Πρόκειται για το αρχαιότερο μοναστήρι της Αττικής, παρόλο που η ακριβής χρονολογία ανέγερσης δεν είναι γνωστή. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι ανάγεται ακόμη και πριν το 10ο αιώνα, ενώ το παλαιότερο πιστήριο για την ιστορία της Μονής είναι οι επιγραφές στον άρθικα του ναού με αναφορά στο έτος 1204. Αλλά ο αρχιτεκτονικός τύπος του τωρινού ναού, σταυροειδής με τρούλο, μαρτυρά την εποχή του 16ου-17ου αιώνα, πράγμα που δείχνει διαδοχικές φάσεις κατασκευής. Κάποτε η Μονή ήταν αντρική, σταδιακά είχε εξελιχθεί σε μοναστήρι, το οποίο ήταν και ένα από τα πλουσιότερα στη χώρα, και το 1932 αποφασίστηκε από τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών Χρυσόστομο Παπαδόπουλο να μετατραπεί σε γυναικεία. Το σπουδαιότερο κοιμήλιο που βρίσκεται στην κατοχή της είναι η εικόνα Αμάραντο-Ρόδο, όπως λέγεται. Απεικονίζεται η Παναγία με τον Χριστό αγκαλιά σε τεχνοτροπία που παραπέμπει στο βυζαντινό τύπο της Ελεούσας και είχε εντοπιστεί σε κύλωμα της πλαγιάς απέναντι ακριβώς από το σημερινό μοναστήρι. Είναι το σημείο που ενώθηκε μεταγενέστερα με σκηνιά και τροχαλία, όπου πιστοί μεταφέρονται για να ανάψουν καντήλια και να αφήσουν τάματα. Το όνομά της συνδέεται άμεσα με την τοποθεσία της, Μονή Κλειστών και παλιότερα Κλειστιώτισσα, διότι βρίσκεται περίκλειστη από βράχια εντός της χαράδρας της Γκούρας στους πρόποδες της Πάρνηθας, κρυμμένη από τους ανέμους και τους εισβολείς. Ταυτόχρονα, από το υψόμετρο των 620 μέτρων, προσφέρει υποπτία στο Θριάσιο Πεδίο και το Λεκανοπέδιο Αττικής. Εξαιτίας αυτών, η Μονή αποτέλεσε καταφύγιο σε καιρός πολέμου, όπως άλλωστε συνέβαινε και σε πάμπολα ανάλογα θρησκευτικά μνημεία. Επίσης, πεζοπορικά μονοπάτια συνδέουν τη Μονή Κλειστών με την απέναντι πλαγιά, όπως και τις πιο πάνω πλαγιές της Πάρνηθας, προσφέροντας μια ευκαιρία εξερεύνησης στους επισκέπτες.